Γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θα ολοκληρώσουμε τις εργασίες μας πάνω στη landing page που κατασκευάζουμε. Ας ξεκινήσουμε σύροντας και τοποθετώντας σε αυτή μερικά layouts από το κεντρικό toolbar. Αυτά θα είναι η βάση για τις σημερινές μας εργασίες. Στο πρώτο layout ας προσθέσουμε μία εικόνα κάνοντας κλικ πάνω στο layout και επιλέγοντας το icon picture. Θα επιλέξουμε μία εικόνα που έχουμε ήδη ανεβάσει στην gallery και θα πατήσουμε select για να τη χρησιμοποιήσουμε. Το δεύτερο layout θα περιέχει κάποια element κειμένου και ένα ενεργό κουμπί. Ας προσθέσουμε το πρώτο element κειμένου που θα χρησιμοποιήσουμε ως τίτλο. Χρησιμοποιώντας την επεξεργασία κειμένου, θα αλλάξουμε το στυλ προβολής σε επικεφαλίδα και θα το τοποθετήσουμε στο κέντρο επιλέγοντας τη στίχηση. Πατήστε το κουμπί Done. Τώρα ας προσθέσουμε το δεύτερο element κειμένου. Θα είναι παράγραφος, οπότε θα επικολλήσουμε το κείμενο σε αυτό και θα χρησιμοποιήσουμε τη στίχηση για να το κεντράρουμε. Χρησιμοποιώντας το Ctrl κουμπί στο πληκτρολόγιό μας, επιλέγουμε και τα δύο element κειμένου. Ας προσθέσουμε margin σε όλα τα περιθώρια στο δεξιό πίνακα για να δημιουργήσουμε χώρο μεταξύ των element κειμένου. Ώρα να προσθέσουμε ενεργό κουμπί. Απλά σύρετε και τοποθετήστε το element button από το κεντρικό toolbar και επιλέξτε το στυλ παρουσίασης της επιλογής σας. Χρησιμοποιώντας το δεξιό πίνακα, επεξεργαστείτε το κείμενο του κουμπιού στο πεδίο text. Ακριβώς από κάτω, μπορείτε να ενημερώσετε το χρώμα φόντου του κουμπιού, ώστε να ταιριάζει με τα χρώματα του site. Ας το κάνουμε. Ακριβώς δίπλα, μπορείτε να ενημερώσετε το περίγραμμα του κουμπιού. Ας το κάνουμε να ταιριάζει με το ίδιο το κουμπί. Επιλέξτε την καρτέλα Hover και ενημερώστε το χρώμα φόντου On Hover, ώστε να ταιριάζει με τα υπόλοιπα κουμπιά του site. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε αυτή την κίτρινη απόχρωση. Επίσης, θα αλλάξουμε το χρώμα του κειμένου του κουμπιού από μπλε σε λευκό. Τώρα ας κάνουμε scroll μέχρι τη φόρμα επικοινωνίας και ας προσθέσουμε ένα anchor. Επιλέξτε τη φόρμα και σκρολάρτε στο δεξιό πίνακα μέχρι να βρείτε το πεδίο Advanced. Στο πεδίο Anchor Name συμπληρώστε το όνομα του anchor σας. Προτείνουμε να χρησιμοποιήσετε την ονομασία Form. Ας επιστρέψουμε στο κουμπί που δημιουργήσαμε και ας το επιλέξουμε. Στο δεξιό πίνακα πατήστε το Pen icon στο πεδίο URL. Στο παράθυρο Link Properties επιλέξτε Page on your website και στη συνέχεια επιλέξτε το anchor που δημιουργήσατε από το drop-down. Ας επαναλάβουμε τη διαδικασία για το κουμπί στην κορυφή της σελίδας. Θα το συνδέσουμε με το ίδιο anchor της φόρμας επικοινωνίας. Ώρα να δημοσιεύσουμε τη landing page που δημιουργήσαμε και να ελέγξουμε το anchor στο live site μας. Ας ελέγξουμε τώρα τη φόρμα επικοινωνίας. Θα εισαγάγουμε και θα αποστείλουμε όλα τα απαραίτητα στοιχεία. Η φόρμα έχει αποσταλεί. Ας ανοίξουμε το mail που ορίσαμε όσο κατασκευάζαμε τη φόρμα
και ας ελέγξουμε τα εισερχόμενα. Τέλεια. Η φόρμα λειτουργεί άψογα. Θα συνεχίσουμε τη σειρά των βίντεό μας με χρήσιμες συμβουλές για τη μορφοποίηση του μενού του site μας.